Καλημέρα σε όλους. Να σας καλωσορίσουμε στο σεμινάριο διαιτησίας καλαθόσφαιρας σε τροχοκάθισμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και καλωσόρισμα στους προσκεκλημένους εξ Ελλάδος. Δεν θα έχουμε πολλές ομιλίες. Θα γίνει ένας χαιρετισμός εκ μέρους της ΚΟΚ και ένας εκ μέρους του ΟΣΕΚΑ. Να σας ενημερώσω ότι παράλληλα σήμερα θα υπογραφεί ένα πρωτόκολλο συνεργασίας μεταξύ Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας και ΟΣΕΚΑ. Φίλε Πρόεδρε του ΟΣΕΚΑ και προσεκλημένοι εκπαιδευτές, αγαπητοί εκπρόσωποι του ΚΟΑ, φίλοι Νόνι Τάμπα, σε ευχαριστώ για την παρουσία σου σήμερα, παρά το δύσκολο σου πρόγραμμα. Πρόεδρε του ΟΠΑΠ, κύριε Δημήτρη Λαμπριανίδη, παρουσορίζετε, αγαπητοί συνεργάτες, αγαπητοί αθλητές της Καλαθόσφαιρας και τροχοκάθισμα. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας κατά την άξη του σεμιναρίου καλαθόσφαιρας τροχοκαθίσματος. Ευχαριστούμε τον εκπαιδευτή της ΙΑΣ κύριο Σπύρο Τσουνσούρα για τη γνώση του που θα μας προσφέρει. Παράλληλα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που θα μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε τις απαραίτητες μετρήσεις όλων των αθλητών μας σε τροχοκάθισμα. Και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία σας, γιατί η τεχνογνωσία δικιά σας θα βοηθήσει στη σωστή ανάπτυξη του αθλήματος του τροχοκαθίσματος στην Κύπρο. Και εμείς σαν Ομοσπονδία δίνουμε τεράστια σημασία σε αυτό το άθλημα του τροχοκαθίσματος. Έχουν δικαίωμα στον αθλητισμό όλοι και όλοι θα έχουν το δικαίωμα να αγωνιστούν. Και αγαπητέ φίλε Λαμπριανίδη, θέλω μια χάρη να βγούμε έξω και να παρακινήσουμε και άλλον κόσμο να φύγει μαζί μας σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πραγματικά τον Πρόεδρο της Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας της Κύπρου και επίσης όλους εσάς που είστε εδώ. Χρειάζεται αγώνας. Επειδή ξέρω προσωπικά και θέλω να ευχαριστήσω και για άλλη μια φορά τον κύριο Καλούδη, τι αγώνα δίνει σε καθημερινή βάση για αυτό το πράγμα. Είμαστε σε Ελευθερία. Έχουμε φέρει εδώ τον καθηγητή από την Ελλάδα, τον κύριο Μάρκο Σκάντζο, να μας βοηθήσει στο classification ή αλλιώς στα ελληνικά, όπως το λένε Μάρκο. Ταξινόμηση. Κατηγοριοποίηση των αθλητών. Είμαστε στο δεύτερο χρόνο παιχνιδιών στην Κύπρο. Αυτός είναι ο δεύτερος χρόνος και ήδη έχουμε ένα πρωτάθλημα με 4 ομάδες. Έχουμε πάει κάποιοι αθλητές στην Ελλάδα σαν εθνική ομάδα και κάποια από τα παιδιά μας έχουν ήδη ταξινομηθεί. Έτσι φέραμε τους ανθρώπους από την Ελλάδα κάτω για να μας ταξινομήσουν τους υπόλοιπους αθλητές που λαμβάνουν μέρος στο Κυπριακό Πρωτάθλημα Καλαθόσφαιρας, που όπως είπα είναι η δεύτερη χρονιά που λαμβάνουμε μέρος. Τώρα αυτή τη στιγμή φέρνουμε ανά ομάδα 2-2 αθλητές και ο καθηγητής μας τους βλέπει, τους ταξινομεί και σύμφωνα ας συμφωνούμε και οι δύο θα μας βάλει τον βαθμό ταξινόμησης του κάθε αθλητή που αυτός θα είναι και ο επίσημος βαθμός για το πρωτάθλημα που λαμβάνουμε μέρος φέτος. Και γιατί αυτό το πράγμα? Γιατί κάθε ομάδα για να παίξει πρέπει να έχει έναν συγκεκριμένο αριθμό πόντων για τους οποίους μπορεί να είναι μέχρι κατά τη διάρκεια του αγώνα. Έτσι λοιπόν οι αθλητές ταξινομούνται από 1 έως 4,5 και με μισά, δηλαδή 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5 και για να παίξει κάποιος στο πρωτάθλημα θέλει 14 ή 14,5, αλλά νομίζω και αυτό μετά από φάσεις ομοσπονδίας μέχρι το 15,5. Που σημαίνει ότι έτσι καταφέρνεις να έχεις ισότητα μεταξύ των παιχτών και μεταξύ των ομάδων. Γιατί δεν μπορεί να παίζουν όλοι όσοι έχουν όλες τις δυνατότητες και οι άλλοι, γιατί αυτό εξαρτάται από τη βλάβη, από το τι έχει συμβεί και όχι από το πόσο καλοί παίχτες είναι. Στόχος μας είναι να παίζουν δίκαια ο καθένας με αυτό που του έχει συμβεί, να παίζει ο καλύτερος να φαίνεται, να ξεχωρίσει. Θέλεις το, κάνεις το. Τόσο απλά.